Σήμερα θα δούμε μία άσκηση που θα μετασχηματίσουμε κάποια δεδομένα πωλήσεων σε έναν πιο εύπεπτο πίνακα. Το input μας είναι αυτός εδώ ο πίνακας. Κάθε γραμμή έχει κάποια στοιχεία πωλήσεων για κάθε πολιτή και είναι σε set ημερομηνίας και ποσού. Οπότε ο Donald είχε αυτές τις πωλήσεις. Τώρα, η άσκηση που θέλουμε να κάνουμε για τον κάθε πολιτή είναι να βρούμε το μέγιστο ποσό πώλησης και για αυτό το μέγιστο ποσό πώλησης να βρούμε ποια ήταν η αντίστοιχη ημέρα. Υπάρχουν περιπτώσεις στις οποίες το μέγιστο ποσό πώλησης έχει υπάρξει 2 φορές ή και παραπάνω και θέλουμε και τις 2 ημερομηνίες. Άρα σε αυτή την περίπτωση το μέγιστο ποσό πώλησης θα είναι αυτό και θέλουμε comma space separated τις ημερομηνίες. Πώς μπορούμε να το κάνουμε αυτό? Τώρα, τα δεδομένα μας δεν είναι σε μια ιδανική κατάσταση. Η ιδανική κατάσταση θα ήταν όλα τα ίδιου τύπου δεδομένα να ήταν το ένα κάτω από το άλλο και να ακολουθεί και να επαναλαμβάνεται το όνομα του πολιτή για να μπορέσουμε να το περάσουμε εύκολα σε κάποιο pivot. Όμως τα δεδομένα δεν είναι έτσι. Και για να μην κάνουμε αυτή την άσκηση στο χέρι κάθε φορά, δεχόμαστε ότι αυτά εδώ τα δεδομένα μας έρχονται από κάπου, από κάποιο report, από κάποιο data entry, από οτιδήποτε και θα δούμε πώς μπορούμε να τα χειριστούμε στο Power Query. Οπότε πάμε για αρχή να κάνουμε αυτόν τον πίνακα, δομημένο πίνακα του Excel για να μπορέσουμε να το φιντάρουμε στο Power Query. Η συντόμευση είναι Ctrl-T, όπως λέμε table και τσεκάρουμε my table has headers, OK και βλέπουμε εδώ ότι επειδή δεν μπορεί να έχει το ίδιο όνομα date για διαφορετικές στήλες, έχει βάλει αυτόματα μία αρρύθμιση στις υπόλοιπες στήλες. Δεν μας πειράζει καθόλου αυτό, οπότε πάμε να κάνουμε εισαγωγή στο Power Query. From table range και εδώ το Power Query έχει κάνει ήδη τα 2 πρώτα steps, το δεύτερο θα το αγνοήσουμε, δεν μας εξυπηρετεί αυτή τη στιγμή να κάνουμε change type. Οπότε εδώ έχουμε το source. Σβήνω κάποιο κατάλοιπο από προηγούμενη άσκηση και πάμε να ονοματίσουμε αυτό το πίνακα. Οπότε αυτός εδώ ο πίνακας είναι sales data. Ωραία. Τώρα, τι θέλουμε να κάνουμε? Ιδανικά θέλουμε κάθε γραμμή να την αποτυπώσουμε σαν ένα list, άρα κάθε record αυτού του πίνακα θέλουμε να το αποτυπώσουμε σαν lists αυτής της μορφής και το πρώτο στοιχείο θα είναι το όνομα και μετά σε ζεύγη θα ακολουθούν οι ημερομηνίες και ποσό πώλησης. Τώρα, από αυτό το list θα θέλουμε να εξαιρέσουμε την κεφαλίδα και να βρούμε τη μέγιστη τιμή των τιμών που περιέχονται στο list. Εδώ επειδή τα πρώτα θα τα θεωρεί text, τα υπόλοιπα θα τα βρει νούμερα, θα βρει το max μόνο των amounts, το οποίο μας εξυπηρετεί. Έπειτα θα βρούμε, αν αυτό ήταν το μέγιστο, το 898, θα θέλουμε να βρούμε τη θέση στο list που είναι αυτό το μέγιστο και η ακριβώς προηγούμενη θέση στο list θα είναι η ημερομηνία της μέγιστης πώλησης. Οπότε θα βρούμε την ημερομηνία της μέγιστης πώλησης και αν είναι παραπάνω από μία, αυτή η λίστα των στοιχείων που θα την αποτυπώσουμε σε μια λογική comma space, δηλαδή η πρώτη ημερομηνία comma κενό, η δεύτερη ημερομηνία και ούτω καθεξής, αν υπάρχουν περισσότερες από μία, και θα τις αποτυπώσουμε σε ένα μικρό πινακάκι όπως είδαμε στο αποτέλεσμα name, δίπλα τα dates και δίπλα το max amount. Οπότε πάμε να το κάνουμε. Θα το κάνουμε βήμα-βήμα για να βλέπουμε και τα ενδιάμεσα αποτελέσματα. Οπότε, πώς μπορούμε να το κάνουμε αυτό? Πάμε στο Advanced Editor και εδώ βλέπουμε ότι το Excel έχει ήδη ορίσει το source μας, οπότε το πρώτο βήμα που βλέπουμε source εδώ δεξιά είναι ονοματισμένο εδώ. Άρα για να βάλουμε το επόμενο μας βήμα, το οποίο θα το πούμε transform, γιατί περί αυτού πρόκειται, ένα transformation, και εδώ θα αρχίσουμε να κάνουμε τα βήματά μας. Ποιο είναι το βήμα που θέλουμε να κάνουμε? Το βήμα που θέλουμε να κάνουμε είναι να κάνουμε transform rows για αρχή σε records. Τα records θέλουμε να τα πάρουμε τα records και να τα κάνουμε lists. Άρα, από το table, εδώ δεν χρειάζεται να γράψουμε όλη την εντολή. Αν γράψουμε τα πρώτα γράμματα table και μετά θέλουμε να κάνουμε transform rows, γράφω το tr και τώρα θα γράψω το r από το rows, μου φέρνει την εντολή πρώτη-πρώτη και μπορώ να πατήσω ένα tab και να προχωρήσω στην υπόλοιπη τυπογράφηση. Οπότε εδώ θα βάλουμε μία παρένθεση, θα πατήσουμε ένα enter και εδώ βλέπουμε ευθύς αμέσως ότι το Excel, το Power Query, έχει κάνει μια κοινή γραμμή και έχει βάλει σε ένα πολύ όμορφο τρόπο τη σύνταξή μας για να μπορούμε να διαβάζουμε τον κώδικα μας
και αργότερα πιο εύκολα. Οπότε, ποια είναι η πηγή του transform rows, ποιος είναι ο πίνακας μας ρωτάει. Ο πίνακας είναι το source που έχουμε από πάνω. Γράφουμε κόμμα, πατάμε enter και τώρα θέλουμε κάθε γραμμή, άρα each row πρακτικά εννοούμε, να την χειριστούμε και να την μετασχηματίσουμε με ένα συγκεκριμένο τρόπο. Τώρα, ανοίγουμε μία αγγίλη, πατάμε enter, μας δημιουργεί αυτό το setup και πάμε να φτιάξουμε τα πρώτα μας βήματα. Οπότε, ας πούμε ότι με R θα συμβολήσουμε τα records. Εδώ θα πούμε record του list tab και ποιο είναι το record που θέλουμε να κάνουμε list. Είναι η κάθε γραμμή, άρα το κάθε record. Άρα εδώ θα βάλουμε παρένθεση και θα βάλουμε underscore. Αυτός είναι ο συμβολισμός για να πάρει το κάθε record. Οπότε, αν το σταματήσουμε εδώ, για να δούμε τι έχουμε κάνει και αντικαταστήσουμε το source με το transform για να το δούμε μπροστά, δηλαδή αυτό το in μας δείχνει το τι θα φέρουμε μπροστά στο χρήστη, πατάμε ένα done και αμέσως έχουν γίνει records. Αν πιάσουμε ένα από αυτά τα records, θα δούμε ότι περιέχει μια list. Αν κάνουμε click για να πάμε μέσα στο record και πιάσουμε τη list, θα δούμε ότι όντως έχει κάνει τη γραμμή, το record της γραμμής δηλαδή, ένα ωραιότατο list στη μορφή που το θέλουμε. Διαγράφουμε αυτό το δοκιμαστικό βήμα και πάμε να συνεχίσουμε το edit μας. Τώρα, τι θέλουμε να κάνουμε έπειτα? Θέλουμε σε αυτό το record να διώξουμε την πρώτη γραμμή. Οπότε, πώς θα το κάνουμε αυτό? Θα κάνουμε το εξής. Θα γράψουμε ένα S, ας πούμε, για skip και θα πούμε ότι θα χρησιμοποιήσουμε το list skip, μια συνάρτηση η οποία αν δεν της δώσουμε κάποιον αριθμό απλά αφαιρεί το πρώτο στοιχείο, γιατί είναι φτιαγμένη για να αφαιρεί τις κεφαλίδες πρακτικά σε μια τέτοια δομή. Οπότε εδώ θα βάλουμε list skip και ποιο είναι το list που θέλουμε να πάρει? Είναι το R που φτιάξαμε λίγο πιο πάνω, τα records. Ωραία. Οπότε αυτό θα αφαιρέσει την πρώτη γραμμή. Συνεχίζουμε. Μετά θέλουμε να κρατήσουμε την πληροφορία του ονόματος για τη συγκεκριμένη γραμμή. Άρα το name θα το ορίσουμε ως name και θα το πάρουμε από την πληροφορία της στήλης του πίνακα source. Οπότε εφόσον μιλάμε για στήλη θα πρέπει να βάλουμε αγγίλη και να βάλουμε το όνομα της αρχικής στήλης του source που είναι το name. Ωραία. Έπειτα θέλουμε τη μέγιστη τιμή, θέλουμε να βρούμε την μέγιστη τιμή από τα skip που έχουμε κάνει, οπότε πάμε να βάλουμε ένα M και εδώ στο M θα πούμε ότι είναι ίσον με το list max του skip που κάναμε πριν, άρα του S. Άρα S εδώ, S κεφαλαίο, πολύ ωραία, κόμμα και πάμε παρακάτω. Θέλουμε να βρούμε την θέση της κάθε μέγιστης τιμής, οπότε με π εδώ θα πούμε ίσον και θα θέλουμε να βρούμε το list position of, ανοίγουμε παρένθεση, από ποιο set, από το S, με ποια στοιχεία, όπου βρίσκει το M για εμάς, τη μέγιστη τιμή και θέλουμε, αν βρει παραπάνω από μία περιπτώσεις, να τις κρατήσει ώρες. Άρα, occurrences all. Ωραία. Κόμμα. Και πάμε να βρούμε τώρα, εφόσον βρήκαμε τις θέσεις των μέγιστων amounts, θέλουμε να βρούμε τις αντίστοιχες ημερομηνίες, που είναι μια θέση πίσω στο S. Οπότε, εδώ θα βάλουμε μια transformation για να κάνουμε τα dates στη μορφή που τα θέλουμε και μέσα σε αυτά θα έχουμε μια συνάρτηση η οποία θα μας βρίσκει τα αντίστοιχα στοιχεία. Άρα, list transform. Ωραία, θα ανοίξουμε μια παρένθεση και θα πούμε από το P, από τα positions που θα χρησιμοποιήσουμε, θέλουμε να φτιάξουμε μια συνάρτηση, την οποία θα την ονοματίσουμε PF, όπως function, και θα την ορίσουμε ως εξής. Οι συναρτήσεις ορίζονται με ένα ίσον και το μεγαλύτερο, η ανίσωση.
Οπότε εδώ θα πούμε ότι θα χρησιμοποιήσουμε μια συνάρτηση που έχει το Excel date to time, date time to text, για να μας το κάνει κείμενο και να μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε όπως θέλουμε και να το κάνουμε comma separated κτλ. Και εδώ θα έχουμε από το S, από το list που είναι το S, θέλουμε να πάρουμε κάποια στοιχεία. Για να πάρουμε στοιχεία πρέπει να δώσουμε τον αριθμό του στοιχείου. Για να δώσουμε τον αριθμό του στοιχείου χρησιμοποιούμε τις αγγείλες. Αν θέλαμε να βρούμε το συγκεκριμένο σημείο θα βάζαμε το F, ενώ τώρα που θέλουμε να πάμε ένα βήμα πίσω θέλουμε το F-1 για να βρούμε το αντίστοιχο date, έτσι όπως είναι δομημένα τα στοιχεία μας. Άρα F-1, αυτό είναι έτοιμο και πάμε να ορίσουμε λίγο μετά τη συνάρτηση αυτήν πώς θα είναι το formatting της ημερομηνίας. Άρα εδώ θα βάλουμε τα διπλά αυτάκια και εγώ προτιμώ συνήθως τις ημερομηνίες να τις έχω με 3 γράμματα για να μας δείχνει την ημέρα, Δευτέρα, Τρίτη, Τετάρτη κτλ. Και μετά να βάζουμε ό,τι άλλο χρειαζόμαστε σε μια κλασική μορφή ημερομηνίας με μη κεφαλαίο εδώ για τους μήνες και year 4 φορές για το έτος. Ωραία, έχουμε φτάσει ως εδώ. Μπορούμε να κάνουμε ένα ακόμα βήμα και να πούμε ότι θέλουμε να φτιάξουμε σε αυτή την περίπτωση, όπως είμαστε στα dates, θέλουμε να φτιάξουμε τις κεφαλίδες μας. Άρα πάμε λίγο να δούμε πώς είναι αυτό το αποτέλεσμα. Άρα θα κάνουμε ένα done. Και αν πιάσουμε το κάθε record, εδώ βλέπουμε έχει name, m, p και d. Αν κάνουμε κλικ μέσα στο record για να δούμε τι είναι αυτά τα υπόλοιπα, εδώ μας έχει τη θέση και εδώ μας έχει την ημερομηνία. Πολύ ωραία. Άρα πάμε τώρα πίσω και κάνουμε στο Advanced Editor, σβήνουμε το βήμα το τελευταίο και πάμε στον Advanced Editor και απλά θα θέλουμε να παρουσιάσουμε αυτά τα δεδομένα σε έναν πίνακα. Για να τα κάνουμε πίνακα θα πρέπει πρώτα να τα δομήσουμε σε μια μορφή πίνακα και να φέρουμε μία τις στήλες. Άρα εδώ θα φέρουμε το name, δίπλα θα φέρουμε το d και δίπλα θα φέρουμε το max amount. Άρα το M. Εδώ θα μπορούσαμε να κάνουμε μια άσκηση λίγο διαφορετική, να μετονομάσουμε μετά τα στοιχεία μας. Οπότε θα κάνουμε το εξής. Για αρχή θα το κάνουμε ένα table. Γιατί όπως είμαστε τώρα, αν δω τι έχω παράξει, θα πάω στο κάθε record και θα μου έχει αντικαταστήσει όλα τα υπόλοιπα records με αυτή τη μορφή. Απλά δεν θα έχουμε τις σωστές ονομασίες της στήλης. Οπότε πάμε να το κάνουμε τώρα αυτά τα records. Θέλουμε να τα συνθέσουμε σαν να είναι μία γραμμή το καθένα σε έναν πίνακα. Οπότε, πώς γίνεται αυτό? Γίνεται και από το μενού, αλλά έχει περισσότερα βήματα, αλλά γίνεται και γράφοντας τον κώδικα. Άρα μπορούμε να ονοματίσουμε αυτό το step results και να πούμε ότι τα results είναι πρακτικά table from records tab. Ανοίγουμε την παρένθεση και εδώ θα γράψουμε την λέξη transform, ουσιαστικά να διαβάσει το αποτέλεσμα του προηγούμενου μας βήματος. Ωραία. Και αντί να δείξουμε transform μπροστά θα πρέπει να δείξουμε τα results. Άρα εδώ θα βάλουμε ένα results και πάμε να δούμε τα αποτελέσματα που θα πάρουμε. Πολύ ωραία. Εδώ έχουμε ξεχάσει να κάνουμε ένα βήμα σύνθεσης των ημερομηνιών. Οπότε πάμε πάλι πίσω στο Advanced Editor. Φτιάξαμε τα dates, αλλά δεν τα κάναμε combine. Οπότε για να το κάνουμε combine θα χρειαστεί να φτιάξουμε μια μεταβλητή που να λέγεται dates. Θα πούμε ίσον και τι θα κάνει αυτή? Text combine
από τα dates που έχουμε εντοπίσει ήδη, άρα από το D, και το διαχωριστικό μας θα είναι το comma space. Άρα θα βάλουμε ένα comma space εδώ και θα αντικαταστήσουμε το D με dates για να μας φέρει άλλο αποτέλεσμα μπροστά. Οπότε πάμε να κάνουμε ένα done και είναι στη μορφή που το θέλουμε. Τώρα το μόνο που μας μένει είναι να μετονομάσουμε αυτό εδώ σε max amount και να το φορτώσουμε στο μπροστά κομμάτι. Άρα close and load to. Τι θέλουμε να κάνουμε? Να φορτώσουμε ως table στο existing worksheet. Ας το βάλουμε ακριβώς από κάτω. OK. Και πολύ όμορφα έχουμε φτάσει στο ίδιο αποτέλεσμα, με το πλεονέκτημα ότι αν φερειπίν σε αυτήν εδώ τη γραμμή αλλάζαν τα δεδομένα και μας έρχονταν καινούρια δεδομένα και ερχόταν κάποιο καινούριο μέγιστο, όπως 800 ας πούμε εδώ. Με το που το βάζουμε αυτό εδώ θα πάμε στο wheel και όταν θα κάνουμε data refresh έρχεται η καινούρια τιμή, οπότε δεν χρειάζεται να ξανακάνουμε την ίδια δουλειά.